Απανταχού Geeks, ξανά γεια σας, Φίλιππ από το Fantasy Festival. Βρισκόμαστε στο παιχνοδρόμιο, ένα φανταστικό κατάστημα που πραγματικά για μένα είναι μια χρονομηχανή. Συνδυάζει το vintage, παιχνίδια που μεγαλώσαμε, είτε από επιτραπέζια, φιγούρες, κόμιξ, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Και φτάνουμε μέχρι και με τη σύγχρονη εποχή. Μπορούμε να δούμε μια τεράστια γκάμα σε φιγούρες και από Dragon Ball και από One Piece, ο Shanks. Μπορούμε να βρούμε manga είτε Dragon Ball, άριστη κατάσταση. Για τους λάτρες του φανταστικού, το Full Metal Alchemist είναι must. Και όπως θυμάστε από το προηγούμενο βίντεο, επειδή είμαι και μεγάλος φαν, έχουμε μια εκπληκτική τηλεόραση του Batman, συλλεκτικό κομμάτι μέχρι και DVD έχει. Παρακαλώ. Spider-Man. Batman. Spider-Man. Που έχω μπλέξει. Πάμε να φύγουμε παρακαλώ. Τον είχα για μικρότερο, η αλήθεια είναι. Και ως γνωστόν, το PlayStation 2 έχει τη μεγαλύτερη γκάμα τίτλων. Είσαι από τους δραματικούς που το έχουν κρατήσει. Harry Potter and the Chamber of Secrets, The Matrix, Path of Neo, God of War, γιατί όλοι θυμόμαστε. Δρακολογία λοιπόν, φτιάξε τον δικό σου δράκο. Αναλυτικό εγχειρίδιο μέσα, που μπορούμε να τους βρούμε λίγο ιστορικά, όπως και κακό μεταχείριση των δράκων. Φτιάξε το δικό σου δράκο. Φωνιά των βρικολάκων. Φίλε, θα μπορούσα να είμαι κι εγώ. Ειδικά με το σκόρδο που τρώω. Δεν μου λες, αυτό το μπιχλιμπίδι δουλεύει. Εννοείται ότι δουλεύει κανονικότητα. Και πολλοί έρχονται και δοκιμάζουν τις ικανότητες τους. Αχα, σε τι επίπεδο? Συνήθως μέχρι το 4-5. Ωραία, βάλ' το στο 8. Στο 8. Better luck next time, boy. Το μηχάνημα είναι πειραγμένο, το έχουν βάλει να τα βάσει με ελέφαντες. Και επειδή ξέρουμε ότι η Jedi ήταν η κακή της υπόθεση, η γενοκτόνια, άμα έχετε διαβάσει τα κόμικ, οι Sith ήταν οι καλοπροαίρετοι άνθρωποι, υπότες παύλα, οι οποίοι είχαν και έναν ισχυρό κώδικα. Δεν μπορούσα να μην σταματήσω για αυτό το πολύ ωραίο φωτοσπάθο. Έχουμε και αυτά τα lightsaber, τα ξενέργα μπλε. Επίσης, πολύ ωραία κομμάτια, αλλά Sith. Και σαφώς θα βρούμε μια τεράστια συλλογή από επιτραπέζια, Monopoly Star Wars, Doom, Πύργος των Φαντασμάτων και δύο εξαιρετικοί τίτλοι που πραγματικά δεν έχω ξαναπετύχει πουθενά. Ο Θρύλος του Ζαγκόρ και Ghost Castle. Και πριν φύγεις έχουμε ένα δωράκι στο παιχνοδρόμιο, μια φιγούρα του Batman. Πόσο μου αρέσουν τα δώρα και επιτέλους κατάλαβες. Ναι, Lord Vader, ήρθε η ώρα να αποχωρήσω. Ήθε με την ευλογία σου η σκοτεινή πλευρά της δύναμης να είναι μαζί μου. Τα σέβομαι.